Χαίρετε. Σήμερα θα δείξουμε πώς να πλανήσουμε τα ξύλα και να τα ενώσουμε σε ένα board. Πρώτα θα δω από ποια μεριά θα μου κάθεται καλύτερα στην πλάνη. Επάνω στο τραπέζι της, δηλαδή πιο ίσια. Νομίζω ότι αυτή που έχει την κούρμπα έτσι θα κάθεται καλύτερα επάνω στο τραπέζι της πλάνης. Οπότε θα πλανήσω πρώτα αυτή την πλευρά. Τώρα, αφού ίσχυσα τη μία πλευρά, θα την ακουμπήσω επάνω στο φράχτη και θα πλανήσω κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι ώστε να έχω την ίσια πλευρά και άλλη μία κάθετη σε αυτήν. Σε αυτό το στάδιο έχω δύο ίσιες πλευρές. Αυτήν και αυτήν, τη μία κάθετη στην άλλη. Τώρα θα φύγω από την πλάνη και θα πάω στον ξεχωρητιστήρα για να κάνω την πάνω πλευρά ίσια και παράλληλη με την κάτω. Τώρα θα ακουμπήσω την ίσια πλευρά στο φράχτη, θα την περάσω από το παγκοπρίωνο για να καθαρίσω αυτή την πλευρά και να κάνω αυτήν και αυτήν παράλληλες. Αν και σε αυτό το στάδιο δεν είναι απαραίτητο, τώρα μπορώ να καθαρίσω και τα σόκορα. Αυτά είναι τα μπισκότα. Αν και στο συγκεκριμένο project δεν είναι super απαραίτητο, έχουμε πάρα πολύ επιφάνεια για κόλλα και θα κολλούσε μια χαρά και χωρίς τα μπισκότα. Στο συγκεκριμένο, για να δείξουμε και την τεχνική, θα βάλουμε μπισκότα όταν θα κολλήσουμε το πάνελ. Τα μπισκότα δεν παρέχουν και πάρα πολύ δύναμη, απλά βοηθάνε όταν θα σφίξουμε το ξύλο να μην γλιστράει με την κόλλα. Τα μπισκότα όταν θα πάει η κόλλα και θα τα ακουμπήσει θα φουσκώσουν μέσα και θα σφίξουν εδώ πέρα. Λοιπόν, για να τα τοποθετήσουμε χρειαζόμαστε ένα εργαλείο που λέγεται φρεζογκαβιλιέρα. Πρώτα όμως θα σημειώσουμε στο περίπου, δεν χρειάζεται πολύ ακρίβεια, που θα βάλουμε τα μπισκότα. Θα βάλουμε 1, 2, 3 και 4. Αυτή είναι η φρεζοκαβιλιέρα. Ακουμπάει εδώ το ξύλο και βγάζει ένα δισκάκι και κάνει μια τομή μέσα στο ξύλο. Μπορούμε να ρυθμίσουμε το νούμερο των μπισκότων, συνήθως είναι 3 τα νούμερα, εγώ βάζω τα 20, το ύψος, ανάλογα το πάχος των σανιδιών μας και τη γωνία, γιατί τα βάζουμε και σε γωνιασμένα πράγματα. Το ρυθμίζουμε περίπου να κόψει στο μέσο της σανίδας μας. Κάπως έτσι. Επειδή ο πάγκος μου δεν είναι και πολύ ίσιος, χρησιμοποίησα τη μία ίσια σανίδα σαν επίπεδη επιφάνεια. Πάμε. Τώρα, επειδή όταν θα το σφίξω έτσι για να το κολλήσω, από την πίεση μπορεί οι σανίδες να στραβώσουν, θα βάλω αυτά εδώ τα ξυλαράκια σαν κόντρες. Αλλά επειδή δεν θέλω αυτά να μου κολλήσουν από την κόλλα που θα ξεχυλήσει επάνω στο πάνελ, θα τους βάλω ένα κομμάτι ταινία, γιατί η ταινία δεν κολλάει στην κόλλα. Όταν αποφασίσουμε πώς θα κολλήσουμε τις σανίδες μας με βάση τα νερά μας, καλό είναι να βάζουμε και ένα σημαδάκι για να ξέρουμε πώς τα έχουμε ταιριάξει από την αρχή. Πάμε να κολλήσουμε.
Για να ισομοιράσουμε τις πιέσεις και να μην μας στραβώνει πολύ από το σφίξιμο, ένα κόλπο είναι να βάζουμε ένα σφιχτήρι από κάτω, ένα από πάνω. Ένα από κάτω, ένα από πάνω. Επίσης, αν βλέπουμε ότι στη σειραφή μας επάνω η κόλλα ξεχυλίζει από τη μία άκρη ως την άλλη, σημαίνει ότι είναι αρκετά ίσια τα δύο σανίδια και ότι εφάπτονται καλά. Πάμε τώρα να το αφήσουμε μία μέρα για να ξεραθεί η κόλλα. Αν θέλουμε μπορούμε να σκουπίσουμε την κόλλα που ξεχυλίζει με ένα βρεγμένο πανάκι. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Δεν τα πήγαμε και άσχημα. Θα το καθαρίσω λίγο με την ξύστρα και μετά θα το κόψω στις τελικές του διαστάσεις. Σήμερα θα δοκιμάσω στο τριβείο και αυτά τα γυαλόχαρτα που είναι διχτάκι. Κολλάει στο τριβείο και επειδή έχει τις τρύπες από το διχτάκι, η σκούπα μπορεί να ρουφήξει πάρα πολύ περισσότερη σκόνη. Για να δούμε πώς θα λειτουργήσουν. Δεν τα έχω ξαναδουλέψει και είναι και ελληνικά. Για να δούμε. Όντως ρούφηξε πάρα πολύ σκόνη, παιδιά. Νομίζω δείξαμε τα βασικά για το πώς πλανίζουμε τα ξύλα ίσια και τα κολλάμε σε πάνελ. Αν ξεχάσαμε και κάτι ή αν έχετε να προσθέσετε κάτι, αφήστε και κάνα comment από κάτω και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.